Συναντιόμαστε σήμερα εδώ στον Τρίλοφο, στο σημείο που πριν 30 μήνες μας είπαν ότι θα γίνει γέφυρα. Εργαζόμενοι, αυτοαπασχολούμενοι, αγρότες, γονείς που δεν ανεχόμαστε μαζί με τα καθημερινά προβλήματα στους χώρους δουλειάς και την ακρίβεια που δεν έχει τέλος, να βλέπουμε την ποιότητα ζωής στον τόπο κατοικία μας να υποβαθμίζεται συνεχώς. Είμαστε σήμερα εδώ γιατί μας πνίγει το δίκαιο. Για να στείλουμε το μήνυμα ότι είμαστε αποφασισμένοι να διεκδικήσουμε το δικαίωμά μας να ζήσουμε στον τόπο μας με αξιοπρέπεια. Και αυτό δεν το λέμε μόνο εμείς, αλλά και το ίδιο το ελεγκτικό συνέδριο στη δικαιολόγηση του κατεπήγοντος. Αναφέρει χαρακτηριστικά. Οι δύο οικισμοί ανήκουν στην ίδια δημοτική ενότητα Μίκρας, έχουν σημαντικούς δεσμούς μεταξύ τους, επαγγελματικούς, οικογενειακούς, κοινωνικούς και εκτελούν μεγάλο αριθμό ημερήσιων μετακινήσεων. Επιπλέον, στον Τρίλοφο λειτουργεί το δημοτικό κατάστημα της δημοτικής ενότητας Μίκρας, ενώ στο Πλαγιάρι λειτουργεί και το ΚΕΠ Μίκρας του Δήμου Θέρμου. Δύο δημοτικές υπηρεσίες που στις οποίες προσέρχεται μεγάλος αριθμός δημοτών. Τέλος, στον Τρίλοφο λειτουργούν το Γυμνάσιο και το Λύκειο Μίκρας, στα οποία φοιτούν όλοι οι μαθητές της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης από το Πλαγιάρι. Όπως είναι γνωστό, το πρόβλημα προέκυψε στις 21 Μαΐου του 20. Δεν θέλουμε να κουράσουμε με το πώς φτάσαμε στη σημερινή κατάσταση, αλλά είναι χαρακτηριστικό όλο το ιστορικό για να βγουν κάποια συμπεράσματα και να τα θέσουμε σε μορφή ερωτημάτων. Πρώτο ζήτημα. Μας είπαν ότι το πρόβλημα στο συγκεκριμένο δρόμο προέκυψε λόγω της ισχυρής βροχόπτωσης που προκλήθηκαν πλημμυρικά φαινόμενα και υπήρξε αστοχία στο πρανές επιχώματος, στο ρέμα, μεταξύ των δύο οικισμών, προκαλώντας καθυζήσεις με αποτέλεσμα να υποχωρήσει το οδόστρωμα. Αναρωτιόμαστε εμείς. Τόσα χρόνια δεν το γνώρισαν το πρόβλημα. Γιατί δεν είχαν πάρθει τα απαραίτητα αντιπλημμυρικά έργα στο συγκεκριμένο ρέμα? Οι καταστροφές και οι τραγικές συνέπειες που βιώνουμε είναι αποτέλεσμα πολιτικών κατευθύνσεων διαχρονικά που λογίζουν σαν κόστος τα μέτρα προστασίας. Δεύτερο ζήτημα. Η λύση η οποία προκρίθηκε προέβλεπε την κατασκευή γέφυρας στη θέση του υπάρχοντος επιχώματος σε συνδυασμό με νέα βελτιωμένη χάραξη της οδού Περικλέους. Η νέα χάραξη της οδού θα ήταν υπερυψωμένη στη θέση της γέφυρας σε σχέση με σήμερα και ο δρόμος για να βελτιωθούν οι συνθήκες για την αποστράγγιση της οδού. Επίσης προβλεπόταν η κατασκευή δικτύου αποστράγγισης οδού από τα όμβρια και η διοχέτευσή τους στο ρέμα ώστε να αποφευχθεί η συγκέντρωση υδάτων στο κατάστρωμα ώστε να συνέβαινε σε όπως για να βοηθήσει σε ισχυρές βροχοπτώσεις τη διοχέτευση των υδάτων. Αναρωτιόμαστε λοιπόν, πόσο δύσκολο είναι να γίνει η λογικά σωστή αυτή μελέτη το 22. Μηχανικούς έχουμε, οικοδόμους έχουμε, υλικά έχουμε. Τι είναι αυτό που βάζει εμπόδιο για τα αναγκαία έργα στην περιοχή μας? Ακούμε για δισεκατομμύρια ευρώ από το Ταμείο Ανάκαμψης που διοχετεύονται για συγκεκριμένους σκοπούς. Αλλά τελικά τα αντιπλημμυρικά έργα, τα έργα οδοποιίας συνολικά υποδομών παραμένουν διαχρονικά στα αζήτητα. Είναι αποσπασματικά και ανεπαρκή, μεταφέρονται στους προϋπολογισμούς από χρονιά σε χρονιά. Κυβερνήσεις, διοικήσεις των Δήμων και της Περιφέρειας από τη μια καλλιεργούν τον εφησυχασμό και από την άλλη δηλώνουν πως κάνουν ό,τι μπορούν, ομολογώντας ταυτόχρονα πως η χρηματοδότηση αντιπλημμυρικών έργων δεν είναι επιλέξιμη. Χαρακτηριστική ήταν η απάντηση των τεχνικών υπηρεσιών της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας που ανέφεραν ότι αν και έχουν μεν την τεχνική επάρκεια, από την άλλη έχουν μεγάλο φόρτο εργασίας και αδυνατούν να υλοποιήσουν το συγκεκριμένο υποέργο. Τρίτο και τελευταίο ζήτημα. Μας είπαν ότι στο τέλος Μαρτίου του 2022 δύο από τις εργοληπτικές εταιρείες κατέθεσαν προσφορές και στις 6 Απριλίου έγινε η επιλογή αναδόχου. Θα ακολουθούσε ένα τρίμηνο στη διάρκεια του οποίου αναμένεται να τρέξουν όλες οι προβλεπόμενες διαδικασίες και γύρω στο τέλος Ιουνίου θα γινόταν η εγκατάσταση του εργολάβου ώστε να ξεκινήσει η κατασκευή του έργου, το οποίο θα ολοκληρωνόταν τον Ιούνιο του 23. Αναρωτιόμαστε λοιπόν εμείς, γιατί τόση γραφειοκρατία, γιατί να μπαίνουμε στη λογική ανάδοχου ή διαγωνισμού, πάγιας ή έκτακτης ανάγκης, γιατί να μπλέκουν οι Δήμοι με εργολαβίες και να μην έχουν επαρκή κρατική χρηματοδότηση, σταθερό και μόνιμο προσωπικό, γιατί να περιμένουμε πότε θα γίνουν αναθεωρήσεις στις τιμές των βασικών υλικών που αφορούν την κατασκευή δημόσιων έργων, ώστε να προσελκύσουν το ενδιαφέρον περισσότερων εργολάβων. Ακούμε μεγάλα λόγια, ότι η Θεσσαλονίκη αλλάζει, ότι η ανάπτυξη έρχεται για το τεχνολογικό πάρκο που θα αλλάξει την κατάσταση στα ανατολικά, για το Hollywood της Θέρμης.
που θα φέρει την εξωστρέφεια και πολλά πολλά άλλα. Όλα αυτά όμως έρχονται δυστυχώς σε αντίθεση με την καθημερινότητα των κατοίκων της περιοχής και των αναγκαίων έργων υποδομής που θέλει ο τόπος μας.